Απόσπασμα από το αφήγημα μοβ παλτό. Τότε εκείνος μίλησε πρώτη φορά για τις δικές της αναμνήσεις, για τον απροσπέλαστο κήπο της μνήμης της. Άρχισε να περπατά με γρήγορα κατακριτικά βήματα πάνω στον οπό χώμα, αφήνοντας πίσω τα ίχνη του. Τα μάτια του είχαν κιόλας εισχωρήσει στο άβατο της θύμησής της. Τα μάτια του κατέγραφαν, ταξινομούσαν, αποθήκευαν τα πάντα. «Είναι όμορφο το παλτό που φοράς, δεν λέω, και το χρώμα του σου πηγαίνει, είναι αλήθεια. Όμως φαίνεται ασυνήθιστο, παλιό. Φαίνεται παλιό. Ποιος φοράει σήμερα παλτό?» Στο διπλανό του κάθισμα, εκείνη σιωπηλή ζέστενε τα δάχτυλά της μέσα στις μοβ τσόχινες τσέπες, αναζητώντας εξηγήσεις για το αδίκημα της παλαιότητας των αναμνήσεων. Τα δικά της μάτια είχαν κιόλας ξεχαστεί πάνω σε σκέψεις αλλεπάλληλες, ενώ το αυτοκίνητο κατάπινε το δρόμο, τρέχοντας γρήγορα, όλο και πιο γρήγορα προς την πόλη.